Ευχαριστούμε τη Διευθύντρια για το σύντομο χαιρετισμό της. Σε αυτό το σημείο καλείται ο έντιμος Υπουργός Γεωργίας, Φυσικών Πόρων και Περιβάλλοντος, κ. Σοφοκλής Αλετράρης, να απευθύνει το δικό του χαιρετισμό. Συνάδελφε Υπουργέ Άμυνας, η καρδιά σου πάντα χτυπάει για το Υπουργείο Γεωργίας, Φυσικών Πόρων και Περιβάλλοντος. Φίλοι βουλευτές, βλέπω τόσο πολλά πρόσωπα στο ακροατήριο, νομίζω η προσφώνηση που ταιριάζει είναι αγαπητοί φίλοι και φίλες. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που αποδέχτηκα την πρόσκληση να προσφορήσω τη σημερινή εκδήλωση για τον εορτασμό των 50 χρόνων λειτουργίας του Ινστιτούτου Γεωργικών Ερευνών. Πριν από 50 χρόνια, το νεοσύστατο Κυπριακό κράτος, με τη στήριξη του Διεθνούς Οργανισμού Τροφίμων και Γεωργίας, χρηματοδότησε τη δημιουργία του Ινστιτούτου Γεωργικών Ερευνών. Η αρχική απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου με αριθμό 570 λήφθηκε στις 2 Μαρτίου 1961 και προέβλεπε την εγκαθίδρυση ενός Ινστιτούτου Γεωργικών Ερευνών με αρχική κρατική χρηματοδότηση ύψους $1.229.400. Στόχος του νέου Ινστιτούτου ήταν η συγκέντρωση της κατακαιρματισμένης τότε γεωργικής έρευνας, η εκπαίδευση του προσωπικού και η εκπώνηση νέων ερευνητικών προτάσεων για επίλυση προβλημάτων που αντιμετώπιζε η Κυπριακή Γεωργία. Στην ίδια απόφαση προβλεπόταν η δημιουργία του Συμβουλίου Γεωργικής Έρευνας, το οποίο θα ασκούσε καθοδηγητικό ρόλο για το νέο Ινστιτούτο και το οποίο τελικά αποφασίστηκε στις 24 Ιανουαρίου 1963. Στην 50χρονη πορεία του και παρά το μικρό του μέγεθος, το Ινστιτούτο έχει να παρουσιάσει ένα αξιόλογο έργο. Οι πρώτες προκλήσεις που κλήθηκε να απαντήσει αφορούσαν την ορθολογική διαχείριση των φυσικών πόρων και ιδιαίτερα του νερού, την αντιμετώπιση σοβαρών εχθρών και ασθενειών που έπληκαν την κυπριακή γεωργοκτηνοτροφία, την εξέβρεση κατάλληλων ποικιλιών και φυλών ζώων για τις κυπριακές συνθήκες και εν τέλει τη διασφάλιση της διατροφικής επάρκειας του πληθυσμού με ορθές αποφάσεις διαχείρισης της φυτικής και ζωικής παραγωγής. Η περίοδος μέχρι την τουρκική εισβολή του 1974 βρήκε το Ινστιτούτο σε μια ανωδική πορεία. Οι πειραματικοί σταθμοί του στην Αμμόχωστο και τη Μόσχου απετέλεσαν τους κύριους χώρους ερευνητικής εργασίας και συνέβαλαν καταλυτικά στην επιτυχή έκβαση των ερευνητικών προγραμμάτων. Την περίοδο εκείνη απαντήθηκαν βασικά ερωτήματα που απασχολούσαν την Κυπριακή Γεωργία της εποχής. Δόθηκε σημαντική όθηση στην επέκταση της εσπεριδοκαλλιέργειας, της πατατοκαλλιέργειας, των λαχανικών και των δεντρότοκαλλιεργειών, εξοικονομήθηκαν οι περιορισμένοι διδακτικοί πόροι, ενώ ο κάμπος της Μεσαωρίας διέθρεψε με επάρκεια τον κυπριακό πληθυσμό. Ο πρωταρχικός στόχος της διατροφικής ασφάλειας επετεύχθηκε, η γεωργία μετατράπηκε σε μια επικερδή απασχόληση και σημαντικά ποσά ξένου συναλλάγματος εισέρεαν στην Κύπρο από τις γεωργικές εξαγωγές. Αμέσως μετά την τουρκική εισβολή και την απώλεια των δύο μεγάλων πειραματικών σταθμών της Μόρφου και της Αμμοχώστου, το Ινστιτούτο δημιούργησε νέους σταθμούς, αρχικά στην Αχέλια και αργότερα στο Ζήκη και το Σαϊθά και πιο πρόσφατα στην πόλη Χρυσοπούς και τη Σιρωτήμπου. Από το 1974 μέχρι το 2004, το Ινστιτούτο ασχολήθηκε επιστάμενα με νέα προβλήματα και προκλήσεις. Η μείωση των καλλιεργούμενων εκτάσεων και η απώλεια του πιο εύφορου μέρους της εξαιτίας της τουρκικής κατοχής επέβαλαν την εντατικοποίηση της γεωργίας, έτσι ώστε και πάλι να επιτευχθεί αυτάρκεια τροφίμων. Είναι η περίοδος της δημιουργίας των πρώτων ποικιλιών του φθαριού και σιταριού από το Ινστιτούτο, οι οποίες συνέβαλαν και συμβάλλουν σημαντικά στη διασφάλιση ικανοποιητικής παραγωγής σιτηρών κάτω από τις αντίξωες καιρικές συνθήκες της Κύπρου.
Εξαιτίας της ραγδαίας επέκτασης του τομέα της ζωικής παραγωγής και της συνεπακόλουθης έλλειψης ζωοτροφών, η προσπάθεια επικεντρώθηκε στη μελέτη των διαφόρων υποπροϊόντων της κυπριακής γεωργίας ως ζωοτροφής, στην γενετική βελτίωση των ζώων και στην ορθή διαχείριση των κτηνοτροφικών μονάδων. Μελετήθηκαν νέες ποικιλίες εσπεριδοειδών, αμπελιών, πατάτας, δεντροδών καλλιεργειών και λαχανικών με σκοπό την βελτίωση των αποδόσεων. Η φυτοπροστασία στήριξε την προσπάθεια με την καταπολέμηση εχθρών και ασθενειών, την εξυγίανση του πολλαπλασιαστικού υλικού και την σταδιακή μεταστροφή από την εντατική χρήση φυτοφαρμάκων στην ολοκληρωμένη διαχείριση της παραγωγής. Ξεχωριστή διάκριση για το Ινστιτούτο αποτελεί σίγουρα η επιλογή του από την Ευρωπαϊκή Ένωση το 2000 έως κέντρων αρίστων επιδόσεων στην γεωργία και στο περιβάλλον. Η διάκριση αυτή ήταν η έμπρακτη αναγνώριση του έργου του Ινστιτούτου, το οποίο τη χάνει εκτίμησης και εκτός ορίων της Κύπρου. Η προστασία του περιβάλλοντος για πρώτη φορά αποκτά κεντρικό ρόλο στα ερευνητικά προγράμματα του Ινστιτούτου, τα οποία πλέον αρχίζουν να μελετούν σφαιρικά τις επιπτώσεις από τη γεωργική δραστηριότητα. Μετά την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2004, τα ερευνητικά προγράμματα του Ινστιτούτου υιοθετούν πλήρως τις πρόνοιες της κοινής αγροτικής πολιτικής. Έτσι, εκτός από την προστασία του περιβάλλοντος, η εφόρος χρήση των φυσικών πόρων, η προστασία της υγείας του καταναλωτή, η ευημερία των ζώων και η παραγωγή γεωργικών προϊόντων υψηλής ποιότητας και προστιθέμενης αξίας που να ικανοποιούν τις ανάγκες του καταναλωτή αποτελούν τους κεντρικούς άξονες που διαπνέουν την ερευνητική του δραστηριότητα. Παράλληλα, εντείνεται η προσπάθεια για μεταφορά της ισορροπημένης γνώσης που απέκτησε το Ινστιτούτο στους τελικούς χρήστες μέσω της εκπαίδευσης αγροτών, φοιτητών και γεωπόνων. Επιδίωξή μας στο Υπουργείο Γεωργίας, Φυσικών Πόρων και Περιβάλλοντος είναι η συνεχής βελτίωση των υπηρεσιών, ώστε με υπεύθυνη τεχνοκρατική στήριξη να εξυγχρονίσουμε τον αγροτικό μας τομέα για να επιβιώσει και να ανταποκριθεί με αξιώσεις στον έντονα ανταγωνιστικό περιβάλλον που έχει διαμορφωθεί διεθνώς. Όπως γνωρίζετε, η Κύπρος αναλαμβάνει τις εργασίες της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρώπης την 1η Ιουλίου 2012 και αναμένεται η δική μας Προεδρίας να ολοκληρωθούν οι εργασίες της νέας ΚΑΠ 2014-2020. Θέματα όπως η κλιματική αλλαγή, η διατροφική ασφάλεια, η εφόρος χρήση των φυσικών πόρων και μέθοδοι παραγωγής χαμηλών εισρώων θα βρίσκονται στο επίκεντρο της νέας ΚΑΠ. Ευελπιστούμε ότι με τη συμβολή και του Ινστιτούτου τα θέματα αυτά θα τύχουν ορθής διαχείρισης στο άμεσο μέλλον, ώστε η κυπριακή γεωργία να διαδραματίσει πρωταγωνιστικό ρόλο στη διατήρηση μιας βιώσιμης και ζωντανής υπαίθρου. Σας ευχαριστώ.